Μονοκατοικία, 164 τετραγωνικά, με 2.350 τετραγωνικά μέτρα αγροτεμάχιο. Είμαστε στον πρώτο όροφο, που εδώ είναι και το σαλόνι. Βλέπουμε το τζάκι, μεγάλος χώρος σαλονιού, πολύ φωτεινό σπίτι, ντουλάπα. Έχουμε καταπληκτική θέα στη Θεσσαλονίκη και στο Θερμαϊκό. Η κουζίνα είναι ημιχωριστή, με αυτή την τζαμαρία, πολλά ντουλάπια στην κουζίνα. Μένει και ηλεκτρική κουζίνα. Το κυρίως μπάνιο του σπιτιού με μπανιέρα. 3 μεγάλα δωμάτια με ξύλινα δάπεδα. Η κρεβατοκάμαρα, στην οποία έχουμε μεγάλη ντουλάπα και βεσέ. Και εδώ χωρίζει σοφίτα, ανεβαίνουμε τη σκάλα. Έχουμε ένα 4ο δωμάτιο μεγάλο στο χώρο, με μικρό κουζινάκι, αποθήκη μεγάλη και ένα βεσέ.